Έπαιζε. Πού πάεις? Έπαιζε κάτι φορά και πάει. Όχ. Γεια σας φίλοι μου και καλώς ορίσατε και πάλι πίσω στο κανάλι μου. Είστε καινούργοι. Hi! Εγώ είμαι η Στεφανία Χριστοδούλου και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βιντεάκι σε αυτό το κανάλι και γενικότερα καλώς ήρθατε στην οικογένεια εδώ στο YouTube. Μακάρι να ξέρατε πόσο καιρό έχω στην κατοχή μου το Sol de Janeiro, το οποίο θα δείξουμε σε λίγο. Δεν το έχω ανοίξει, δεν το έχω μυρίσει. Το κρατώ πολύ καιρό για να το κάνουμε ένα βιντεάκι εδώ στο YouTube παρέα και να δούμε τα σχόλια μας, αν μας αρέσει, αξίζει όλο το hype το οποίο γίνεται, γιατί κυριολεκτικά παιδιά είναι από τα πιο viral προϊόντα, είναι από τα πιο γνωστά προϊόντα. Στο Ντουμπάι, για να είμαι τελείως ειλικρινής, τα έχω μυρίσει, δεν ξέρω καν αν το συγκεκριμένο που θα σας δείξω ήταν στο Ντουμπάι όταν πήγαμε και γελώ γιατί μου άρεσε καμιά μυρωδιά που ό,τι είχε τζάμε, έξω θυμάμαι. Και ήμασταν και με την Μαρία στο βιντεάκι στο Ντουμπάι, το οποίο στο μεταξύ υπάρχει στο YouTube αν θέλετε να δείτε ότι έχουμε κάνει vlog. Δεν μου είχε αρέσει τίποτα και αναρωτιόμουν γιατί γίνεται όλος αυτός ο χαμός γύρω από τα Sol de Janeiro, ενώ δεν μυρίζαν καν τόσο ωραία. Παρ' όλα αυτά όμως στην κατοχή μου έχω το νούμερο 68. Πάμε λοιπόν να το δοκιμάσουμε παρέα και να δούμε για πρώτη φορά τις ειλικρινέστατες μας εντυπώσεις. Ξεκλέβω ένα λεπτάκι από το χρόνο σας γιατί αξίζει να πούμε λίγο 2-3 πράγματα για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Το Sol de Janeiro είναι μια αμερικάνικη μάρκα η οποία ουσιαστικά ιδρύθηκε το 2015. Είναι προϊόντα περιποίησης δέρματος και αρώματα που είναι εμπνευσμένα από την κουλτούρα της βραζιλιάνικης παραλίας. Τα προϊόντα Sol de Janeiro φέρνουν την χαρακτηριστική βάση του αρώματος αμυγδάλου και βανίγια στο πολύ γνωστό Cherry Rosa 62, μαζί με πρόσθετα αρώματα τα οποία συνήθως είναι είτε πιο λουλουδάτα ή πιο φρουτώδες. Η συνιδρυτής και διευθύνουσα σύμβουλος Hila Wang, η οποία ήταν πάρα πολλά χρόνια διευθύντρια marketing στην Clinique και μετά διευθύντρια στη Lancome, αποφάσισε το 2008 να μετακομίσει από τη Νέα Νιόρκη που αλλού στη Βραζιλία. Αφού λοιπόν έζησε στο πετσί της που λέμε την Βραζιλία και χόρτασε την περιεκτική κουλτούρα της παραλίας στην Βραζιλία, ίδρυσε το Sol de Janeiro. Το 2021 λοιπόν η L'Occitane Group αποκτά ένα μεγάλο μερίδιο, το περισσότερο βασικά μερίδιο της Sol de Janeiro, αποτιμώντας την εταιρεία σε $450 εκατομμύρια. Έτσι και εμείς σήμερα έχουμε στα χέρια μας το νούμερο 68, έναν φρουτώδες λουλουδάτο hair and body mist από βραζιλιάνικο γιασεμί και βανίγια. Στη Βραζιλία υπάρχει κοινώς ένα μυστικό ομορφιάς, το οποίο είναι και η ονομασία η οποία δίνει η Sol de Janeiro και λέγονται Cherry Rosa. Νομίζω το είχατε πω καλύτερα. Που ουσιαστικά είναι η τέχνη του να μυρίζεις πάντα ωραία ανά πάσα στιγμή και να αφήνεις έτσι στην πορεία σου ένα ακαταμάχητο σεξαπίλ, ένα άρωμα, μια άβρα, η οποία ουσιαστικά είναι και αυτό που ήθελε να δώσει σε κάθε ένα προϊόν η διευθύνουσα. Αυτό που θέλουν να πετύχουν με τον αριθμό 68 είναι η μυρωδιά του να μας παρασύρει στους ηλιόλους τους κήπους του Ρίο. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε εννοείται εκτός από το σώμα σας και στα μαλλιά σας αλλά και στα ρούχα σας για να νιώθετε ακαταμάχητοι όλη μέρα. Όπως σας έχω αναφέρει και στην αρχή, ο τύπος αρώματος είναι φρουτώδες και λουλουδάτο και οι νότες είναι βραζιλιάνικο γιασεμί, dragon fruit και βανίγια. Και ήρθε η ώρα που όλοι περιμέναμε να το ανοίξουμε. Θα μυρίζει ωραία. Δεν μυρίζει ωραία. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Πηδήσω και μια έτσι στην ατμόσφαιρα. Παιδιά, πολλά ωραίο. Δηλαδή μυρίζει έτσι ωραία τούτο. Δεν το υπολόγιζα. Ήμουν τόσο επιφυλακτική επειδή είχα τις εμπειρίες που το Ντουμπάι που δεν μου είχε αρέσει τίποτε. Αλλά μυρίζει πάρα πολλά ωραία τούτο. Διά μου τον dragon fruit, διά μου το τσίνι, διά μου και το γιασεμί. Νιώθω ότι είναι μια πολλά ωραία μίξη των δυο των νότων μεταξύ τους. Ωχ,
Ελπίζω να μένει η μυρωδιά του και να μην χάνεται, να υπάρχει διάρκεια δηλαδή, γιατί όσα αρώματα γενικά έχω, πάρα πολλά λίγα από εκείνα που δοκίμασα που η μυρωδιά τους αντέχει και έχει διάρκεια πάνω μου. Ξέρετε, ολογάζουμε το pH του δέρματος πολλές φορές το αν θα αντέξει όχι έναν άρωμα πάνω μας. Προς το παρόν μύρισε όλο το στούντιο και μυρίζει πάρα πολλά ωραία και θέλω πραγματικά να διαρκέσει το συγκεκριμένο. Τώρα για την τιμή τους, τούτα 90 ml και στην επίσημη ιστοσελίδα τα 90 ml είναι $25, ενώ το μεγάλο το πακέτο το οποίο είναι 240 ml είναι $38. Έχει 3.095 reviews και τα περισσότερα είναι 5 stars. Είμαι πάρα πολλά χαρούμενη για τούτο. Και επίσης είναι best seller το συγκεκριμένο και νομίζω ότι το best seller γενικά του Sol de Janeiro, το πολλά γνωστό, είναι το 62. Το 62 είναι όπως ανέφερα και στην αρχή, το οποίο είμαι σίγουρη το έχω δοκιμάσει στο Ντουμπάι και δεν μου είχε αρέσει. Ωστόσο, είμαι πολύ χαρούμενη για το 68. Θα έδινα μια δεύτερη ευκαιρία στο 62, σίγουρα θα έδινα, γιατί τη συγκεκριμένη ημέρα είχα μυρίσει πάρα πολλά, μπορεί να το έχω αδικήσει. Άρα επιφυλάσσομαι, αν ποτέ το έχω στην κατοχή μου, να το δοκιμάσουμε και αυτό παρέα εδώ στο YouTube, να πούμε τις πρώτες μας απόψεις, γιατί που ξέρετε, ίσως όντως να είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο, όπως το 68. Τώρα, αν αξίζει ή όχι ο χαμός που έχει γίνει γύρω από τα συγκεκριμένα προϊόντα και από το 62, αλλά γενικότερα σε όλο το φάσμα των προϊόντων της εταιρείας Sol de Janeiro, αυτό θα μου το σχολιάσετε εσείς κάτω στα σχόλια. Αν έχετε δοκιμάσει τα προϊόντα, θέλω να ακούσω τη δική σας άποψη. Εγώ ένα προϊόν έχω στην κατοχή μου και είναι αυτό το οποίο έχουμε κάνει σήμερα βιντεάκι. Είμαι καν ενθουσιασμένη, είναι πραγματικά από τα πιο ωραία που έχω σαν perfume mist στην κατοχή μου. Ευελπιστώ ότι θα έχουν και διάρκεια. Αυτά λοιπόν από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βιντεάκι. Ήταν φωλής της ύλης, μπορώ να πω, full ενημερωτικό. Θέλω πραγματικά κάτω να πει τα σχόλιά σας για αυτά που σας έχω ρωτήσει προηγουμένως. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βιντεάκι αυτό, subscribe στο κανάλι μου και εμείς θα τα πούμε. Έπαιζε. Πού πάεις? Πέπτε την κατηφόρα και πάει! Εμείς θα τα πούμε ξανά στο επόμενο βιντεάκι. Φιλιά πολλά! Γεια σας!